Θα ανοίξουμε μία παρένθεση και θα πάμε στο Παρίσι, όπως πραγματοποιούμε σε κάθε εκπομπή ζωντανές συνδέσεις και μιλάμε με ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στο εξωτερικό, Έλληνες ως επιτοπλίστων. Η κυρία Κλειό Παρίσι, η οποία είναι μέλος ελληνικής κοινότητας Παρισίου και περιχώρων. Να σας καλησπερίσω από Ηράκλειο, από Κρήτη. Καλησπέρα σας από Παρίσι. Πού βρίσκεστε, σε ποιο σημείο, για πείτε μας. Είμαι μέσα στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, συγκεκριμένα στη Σχολή Θετικών Επιστημών. Α, είστε μέσα στο Πανεπιστημιακό Ίδρυμα. Ναι, ναι. Ποιο είναι το κλίμα το οποίο επικρατεί στις τάξεις των ακαδημαϊκών, στις τάξεις, για πείτε μας, φοιτητών, φοιτητικής κοινότητας. Ανησυχία γενικότερα, εν ώψη και της μετάλλαξης ΔΕΛΤΑ. Προχωρήσαμε σε σταδιακή άρση των μέτρων. Απαγόρευσης κυκλοφορίας και τα γνωστά. Έγιναν κάποιες παρασπονδίες τώρα με το Euro, θα τον πείσω να πω. Ναι. Από πλευράς νεολαίας. Η ανακοίνωση του διευθυντή εδώ, του Προέδρου του Πανεπιστημίου, είναι ότι μακάρι να πάνε όλα κατευθύν και να επανέλθουμε σε μια σχετική κανονικότητα από Σεπτέμβρη, αλλά πλέον πάλι όλα είναι ρευστά. Μάλιστα. Η εμβολιαστική διαδικασία, από την εικόνα που έχετε, πώς κυλά? Προχωράει. Δεν ξέρω αν ακούσατε, αν υπόθηκε ευρέως και στην Ελλάδα. Χθες έγιναν ανακοινώσεις από τον πρόεδρο Μακρόν. Βέβαια. Αναγκαστικά προχωράμε και εδώ σε κάποιους υποχρεωτικούς εμβολιασμούς. Διότι, αν δεν απατώμε, μέχρι και την προηγούμενη εβδομάδα, το 30% των εργαζομένων στα νοσοκομεία του Παρισιού παρέμενε ανεμβολίαστο. Δεν ξέρω πόσο μπορεί να μειώθηκε αυτό το ποσοστό, ναι, σε αυτή την εβδομάδα, αλλά παραμένει υψηλό, όπως και να το κάνουμε. Αυτή η κατεύθυνση, η οδηγία, η απόφαση για ένα υποχρεωτικό εμβολιασμό, πώς ακούστηκε στα αυτιά των Γάλλων? Φυσικά δεν είναι ότι καλύτερο. Η μεγαλύτερη μερίδα, βέβαια, του πληθυσμού, σε κάποιες έρευνες που έτυχε να διαβάσω στην εφημερίδα, είναι υπέρ του εμβολιασμού. Ναι. Ήταν αναπόφευκτο, πιστεύω. Δεν νοείται, δηλαδή, άνθρωπος που έρχεται σε επαφή, γιατρός, νοσοκόμος, οποιοδήποτε εντός νοσοκομείου, να έρχεται σε επαφή με ασθενείς και να θέτει σε κίνδυνο τόσο τον ίδιο όσο και τους γύρω του. Κρούσματα στις τάξεις της ελληνικής κοινότητας στο Παρίσι έχουν καταγραφεί? Στις ελληνικής κοινότητας, από όσο γνωρίζω, επίσημα των μελών, ας πούμε, ναι, κάποια λίγα. Κάποια λίγα. Μάλιστα. Οι Γάλλοι θα κάνουν διακοπές, έχουν όρεξη να κάνουν διακοπές? Εννοείται ότι έχουν και μαντέψτε που θα έρθουν κιόλας. Μάλιστα. Οι Έλληνες τώρα εκεί στο Παρίσι θα κατέβουν, θα έρθουν στην πατρίδα, θα έρθουν στην Ελλάδα? Αυτή κι αν είναι να έρθουν. Είναι κάποιοι, εντάξει, τώρα από προσωπική εμπειρία θα μιλήσω, έχω να έρθω από το προηγούμενο καλοκαίρι. Συνειδητά, βέβαια, όταν έφευγα δηλαδή πέρσι τον Αύγουστο να γυρίσω εδώ, το ήξερα. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Μάλιστα. Οπότε να ευχηθούμε καλό καλοκαίρι. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Δεν ξέρω, ο καιρός εκεί στο Παρίσι σήμερα πώς είναι? Μπορώ να γυρίσω την κάμερα να δείτε? Βέβαια, βέβαια. Θέλετε? Βέβαια. Δεν θα ζηλέψετε καθόλου, είμαι σίγουρη. Είναι βροχερός. Όπως και όλη αυτή τη βδομάδα, όπως θα είναι και όλες τις επόμενες ημέρες. Δυστυχώς. Μάλιστα. Λοιπόν, 35 βαθμοί Κελσίου θα έχουμε. 35 θα έχουμε αύριο στην Κρήτη και στο Ηράκλειο. Λοιπόν, πίστευε τα μισά. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά.